Εσύ ξέρεις ποιος ήταν ο διάσημος Γάλλος ζωγράφος που ζούσε στο Παρίσι, ήταν τραπεζικός, φορούσε κουστούμια, είχε γυναίκα και 5 παιδιά και μια μέρα αποφασίζει να πάει για τσιγάρα και γίνεται καπνός? Ο Πολ Γκογκέν, ο πιο ανήσυχος ζωγράφος του 19ου αιώνα, πραγματικά τα παρατάει όλα και εξαφανίζεται. Αφήνει οικογένεια, καριέρα, τη σίγουρη ζωή. Για ένα μικρό χρονικό διάστημα ζωγραφίζει δίπλα στο Βανκόγκ, στην Άρλ της Γαλλίας. Η συγκατοίκηση όμως ήταν έντονη. Ζωγράφιζαν με πάθος, διαφωνούσαν για την τέχνη, για το χρώμα, για τα πάντα. Ώσπου μια μέρα μετά από έναν καυγά τραυματίζεται ο Βανκόγκ και εκείνο το βράδυ ο Γκογκέν φεύγει για πάντα. Δεν ήθελε πια τον πολιτισμό της Ευρώπης, ήθελε να βρει την αλήθεια μέσα στη φύση. Και έτσι ταξιδεύει ως την Ταϊτή για να βρει τον παράδεισο. Στη Γαλλική Πολυνησία, στη μέση του Ειρηνικού. Ένα νησί στην άλλη άκρη του κόσμου, όπου πίστευε ότι οι άνθρωποι ζουν ακόμα καθαροί, κοντά στη γη, χωρίς ψέματα. Εκεί ζωγραφίζει όπως δεν είχε ζωγραφίσει ποτέ κανείς. Σώματα με απλότητα και δύναμη. Θεές, γυναίκες με βλέμμα ήσυχο, χρώματα έντονα. Οι πίνακες του δεν προσπάθησαν να βγάλουν την πραγματικότητα, αλλά να τη μεταμορφώσουν. Η ζωή όμως στην Ταϊτή δεν ήταν ρομαντική όπως αυτός πίστευε. Ζούσε φτωχικά, αρρώστενε, συγκρουόταν συχνά με τις αρχές και πολλές φορές ένιωθε τελείως μόνος. Τελικά πεθαίνει μακριά από όλους σε ένα μικρό νησί της Γαλλικής Πολυνησίας το 1903, στα 55 του χρόνια. Κι όμως πέθανε ελεύθερος, έτσι όπως ήθελε, όχι όπως έπρεπε. Και μένει τελικά πάντα αυτή η ερώτηση. Μπορείς στα αλήθεια να ζήσεις ελεύθερα χωρίς να πληρώσεις το τίμημα? Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου γιατί θα ακολουθήσουν κι άλλα.